Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι. Η θεματολογία αυτού του καναλιού θα έχει να κάνει με διάφορα θέματα, κυρίως με θέματα τα οποία είτε μου έρχονται εκείνη τη στιγμή να συζητάμε, είτε θέλετε εσείς. Η ιδιομορφία όμως αυτού του καναλιού είναι ότι ενώ ξέρουμε διάφορες μορφές blog, η ιδιομορφία όμως αυτού του καναλιού είναι ότι μέχρι τώρα έχουμε δει διάφορες μορφές vlog, όπως είναι το motovlogging, το vlogging που κάνουν κάποιοι στην καθημερινή μας ζωή. Εδώ θα δούμε ένα διαφορετικό vlog, το οποίο θα γίνεται παρέα με τις μέλισσες. Θα είναι πολύ ενδιαφέρον, γιατί μέσα από αυτά τα vlog σιγά σιγά θα μπορείτε να γνωρίζετε και τη μέλισσα, η οποία είναι πολύ σημαντική για τους ανθρώπους, αλλά και για όλο το περιβάλλον γενικότερα, και αξίζει να μάθουμε κάποια πράγματα για αυτή. Ελπίζω να σας άρεσε η ιδέα και σύντομα θα υπάρχουν βίντεο τα οποία θα ξεκινήσουν και θα μιλάνε για το vlog με τη φίλη μας τη μέλισσα. Πρέπει να πω ότι αυτή η ιδέα δεν την έχω δει μέχρι τώρα σε κάποιο κανάλι στο YouTube, οπότε άμα είναι και κάτι το οποίο γίνεται για πρώτη φορά, πιστεύω να πάει καλά και να έχει την υποστήριξή σας. Γεια σας και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.